Ναι, ναι, ωραία. Ναι. Έλα εδώ. Γάμο το. The YouTube Music app has the power to sense what you like from the moment you open the app. Πήρε 2 level πρώτος. That's what I was going to Καλό. Έβαλε το pot του, έβαλα και εγώ το pot μου. Αυτό θα γεμίσει λίγο πιο πολύ. Αλλά έχω sustain, οπότε θα περιμένω. Θα προσπαθήσω να κάνω λίγο poke. Μεγάλη μαλακία από το Renekton να δεχτεί το Tower Shot. Ίσως δεν έπρεπε να βάλω και το Ignite, μην τζάμπα το Ignite. Νομίζω έβαλε και αυτός. Οπότε είμαστε καλά. Ναι, nice, όντως. Δεν είναι ιδανικό το wave. Τώρα έχουμε μαθήματα wave management. Γιατί το προλάβει εδώ πέρα και μπορεί να το φριζάρει. Μπορεί να το παγώσει εκεί πέρα άμα θέλει. Και να πρέπει εγώ να είμαι κάπου εδώ πέρα και εύκολα να μου μπει ή να σκάσει gank ο jungler του. Φαίνεται το πουσάριο, καλό αυτό για μένα. Ward δεν είναι απαραίτητο να βάλω αυτή τη στιγμή γιατί κοντά στο tower μην παίζω. Δεν προλάβα το minion, fuck. Αυτό δεν ήταν πολύ καλό. Πάμε να πέσουμε. Αλλά άμα κρατήσουμε σε αυτό το σημείο το wave, δύσκολο να το κρατήσουμε. Χάσαμε και το κόμπια. Τώρα θα βάλουμε αυτό. Εδώ έχει να γίνει το κοινό. Εδώ θα πάμε καλό damage. Αλλά κάναμε και καλό damage. Οκ. Κανείς από τις δύο μας δεν έχει ignite, οπότε λογικά θα πέσει εκεί στα επόμενα λεπτά. Έτσι άμα γίνει μαλακία. Ο αντίπαλο jungler δεν ξέρω που είναι. Εντάξει, είμαι κοντά στο tower. Έπαιξε ωραία εδώ πέρα. Γενικά αυτό πρέπει να το προσέχω γιατί μπορεί να μην το κάνει συχνά. Πήρα ρόπεν από αυτόν. Πάμε δεσμάσου. Δεν δούλεψε. Τώρα θα έχει αυτός δρό. Έχει ignite, έχει καιρό. Θα μπορούσε να φλασάρει να με πάρει, αλλά μάλλον δεν έχει flash. Δεν χρειάζεται να πάρω το control του.
Τέο, άμα ήμουν καλός Άτροξ θα μπορούσα να τον είχα πάρει σίγουρα μια ακόμα φορά. Αλλά δεν γνωρίζω ακόμα τους κάτω channel. Έπρεπε να κάνω flash τρίτη και μετά W, όχι σκέτο flash W που έκανα. Λοιπόν, τσεκάρουμε τα items του. Έχει λίγο καλύτερα items από εμάς. Δεν έχει μπότα βέβαια. Αυτό το κάνει εύκολο στόχο για τη σπίνη. Το βάει είναι στο mid, έρχεται προς το top. Οπότε πρέπει να έχω το νόμο. Έχασα το pop. Fuck. Bob είναι το μεγάλο minion. Ναι, ήταν να προειδοποιεί και το team ότι έρχεται πάλι. Ξέρω ότι είναι το plane. Γι' αυτό θα αφήσω τα minion, δεν θα τα ψάρω. Για να κολλήσει το wave εδώ κοντά. Με το οποίο θα προσπαθήσω να βάρσω μόνο το ένα minion. Κοίτα, τώρα αυτό που γίνεται με την Vi δεν είναι κακό, γιατί ουσιαστικά χάνει χρόνο. Νομίζοντας ότι δεν ξέρω. Είναι λίγο επικίνδυνο αυτό που κάνω, γιατί με το Vi κοντά. Άμα προλάβανε να κάνω την Q θα τον έπαιρνα, αλλά... Δεν πειράζει, 1-1. Το κακό είναι ότι δεν το έχω αγγίξει το tower. Και αυτό δεν το έχει κατεβάσει αρκετά. Monster. Θα ζητήσουμε τη βοήθεια του jungler. Παίζει να άφηγε ο τύπος. Λοιπόν, τώρα έχετε δύο επιλογές. Για το stun του μπορώ να πάρω τις μπότες magic resist. Για τα χιτάκια του όμως, τις μπότες armor. Θα πάρω τις μπότες armor γιατί όλο το team τους είναι AD. Έρχομαι, πάμε master. Περιμένουμε λίγο το master. Είναι πάει, έχει εύκολο escape. Οπότε δεν θα την κινήσουμε. Το 6 τσεκάρω τα levels. Η Vi είναι 5 οπότε τις είχαμε. Πώς έχει μείνει 5 level η Vi, δεν ξέρω. Έχει ολόκληρο item, είναι πολύ πιο δυνατός. Δεν μπορώ να jump χιζά. Sad, ναι. Θέλω τη βοήθεια του jungler, ο οποίος αυτή τη στιγμή είναι στον bot, οπότε δεν παίζει. Παίζει να μου κάνει dive ο τύπος. Γαμώ το ρε. Αν το πάρει παρασίστ, δεν ξέρω να το πάρει. Δεν ξέρω πως δεν τα μας κάνει. Δεν το πάρει. Έλα. Του. Μπράβο, πέθανε. Εντάξει, δεν πήρα assist. Fuck. Εδώ να πάω για λάθος item πάλι. Α, αλλά μπορώ να πάρω. Εντάξει, οκ, μια χαρά. Στην αρχή έβγαζα Eclipse.
αυτό. Τώρα το guide που βλέπω μου λέει να βγάζω αυτό. Έχει και ζωή και επειδή είμαι και πίσω θα το προτιμήσω. Τώρα που είναι μπροστά αυτός, καλύτερα να κρατάω το wave σε μένα όσο μπορώ, για να μην μπορεί να μου την παίρνει. Οπότε όσο μπορώ θα κάνω last hit, θα πουσάρω. Εδώ κάτω βλέπεις το τέτοιο, την αποστολή. Ελπίζω θα πουσάρει τώρα αυτός. Θα περνάει και 40 farm. Και ένα level. Άμα το πλησιάσω θα μου κάνει τρίτη. Εδώ είναι πολύ greedy. Δεν νομίζω να μπορώ να το σκοτώσω. Μπορούσα να το σκοτώσω τελικά. Έλα, Master. Θα σας καταστρέψω! Περίμενα, τελειώσει τώρα. Fuck! Έλα ρε μαλάκα, το έπαιξα καλά. Μαλακή. Win. Δες εδώ για πόσο λίγο δεν έχω τυπεί. Την αποστολή πάνω νωρίτερα. Σε αυτός τον ολοκλήρωσε γιατί είδα. Τώρα μέχρι αυτός να πουσάρει το wave μπορούμε να βάλουμε ένα ward εδώ πέρα, να βοηθήσουμε το team. Λείπει, έχει και TP πλέον. Το team πως θα πάει, έχω και την κάμερα εκεί πέρα και το βλέπω. Καλά τα πάει το team, τέλεια. Ελπίζω ότι θα μου δώσουν τον χρόνο για να σκυλινάρω. Τώρα δεν ξέρω πού είναι. Πάντως 2 level πάνω, 1,5 item. Εγώ τους πάμε με το item, 900 θέλω. Κοντά στο item είμαστε. Can we gank? Λένε triple. Γιατί μόνο έτσι, μόνο άμα έρθει και ο Master Key και ο Pantheon, μόνο έτσι τον έχουμε. Γιατί θέλουμε το stun του Pantheon. Εμείς δεν έχουμε stun. Το tower έπεσε. Ελπίζω ότι δεν θα με σκοτώσει εδώ πέρα. Nice. Μόνο έτσι. Πάμε μετά στο mid. We got to pay a price. Revive στον bot ευτυχώς. Αν ήταν revive εδώ πέρα θα μας είχαν κάνει όπα. Επόμενο στόχος αυτό για να πάρουμε το tower στο top. Ωραία, είναι ακόμα νεκρός, οπότε μπορώ να πουσάρω το wave και να πάρω και ένα hit. Εδώ το tower όσο δεν το βαράς φορτώνει κρυσταλλάκια και όταν το βαρέσει μετά από πολλή ώρα
σπάνε αυτά τα κρυσταλλάκια και σκάει περισσότερο damage. Πήραμε 2 play, πολύ καλό, πάμε B. Το κακό είναι το ένα έχει χτυπήσει. Α, έχω και εγώ την πλέον. Τέλεια. Και τώρα θα χτίσω κάτι defensive. Θα χτίσω μάλλον αυτό που δίνει ζωή. Το ότι εδώ πέρα μάλλον χάνει. Ναι, καλύτερα να disengage. Τώρα ο Renekton μπορεί να περιμένει κάπου εδώ πέρα ή πολλά. Ευτυχώς για μένα όχι. Εδώ πρέπει να τον είχα κάνει και W. Να τον τραβήξω ξανά στο tower. Έχω ένα θέμα να χάνω το μεγάλο το minion. Μισό λεπτό. Οκ. 4-2 έχουν καλό Lucian. Ωραία είναι στο mid οπότε πουσάρουμε. Και η Va είναι στο mid. Το νου μας για το που θα πάνε μετά. Πήραμε Draco, τέλεια. Ωραία είναι να παραμένει στο mid. Η Vi συνεχίζει να είναι στο Draco κοντά. Οπότε λογικά παίρνουμε tower εδώ. Ωραία είναι το μην εμφανίζεται. Επικίνδυνο να συνεχίσουμε. Ωραία να εμφανίζεται. Έχουμε ελπίδες. Ξέφτει τις στιγμές του, δεν έχει τρίτη. Έχει τρίτη. Fuck. Πίσω, δεν τον έχουμε. Εντάξει. TP, ένα kill. Άμα έχει τρίτη εδώ δεν έχουμε καμία μοίρα. Φαίνεται να μην έχει, θα την πατήσει ήδη. Nice. Τέλειο, μπράβο. Πάμε εκεί, ψωνίζουμε μισό item. Βόλτα και μετά μισό item. Αβελαΐνα, Μόρτα, είσαι η Σοραγιά, παρακολουθείς ακόμα? Το team δυστυχώς πεθαίνει. Τώρα δεν ξέρω που είναι ο Ρένε. Οπότε δεν θα πουσάρουμε. Θα πάω να βάλω ένα ping εδώ πέρα γιατί θα είναι δει όλο αυτό το area. Ωραία ήταν στο τόπο που είναι ένα άσχολο fight εδώ πέρα. Κατευθείαν μπήκε αυτό το hot dog. Λοιπόν, Draco σε 2 λεπτά. Αγιές. Μπάρον, ναι, μπορώ να πάρω μπάρον. Δεν έχουμε πολύ λίγο μπάρον, δυστυχώς. Και δεν ξέρω που είναι ωραία αυτό. Μπορεί να είναι εδώ, ας πούμε. Όχι, δεν είναι εδώ.
Ωραία, το game είναι καλός. Πρέπει να κλείπω αυτό το να φαρμάρω. Να πουσάρω για το tower. Λοιπόν, τώρα πρέπει να αρχίσουμε σιγά σιγά να παίρνουμε towers και το μόνο που έχει μείνει εξωτερικό είναι αυτό. Και έχει μαζέψει και πολλά κρυσταλλάκια. Και με τα minion, τα powered up θα είναι και πιο εύκολο να το πάρω. Ο Renekton είναι cross για 12 δευτερόλεπτα. 10, 9. Προλαβαίνω να πατήσω κάποια hit σίγουρα. Και λογικά θα πάει και στο mid γιατί έχουμε αδειχτεί το mid. Λογικά θα το πάρω. Ωραία. Το team λέει σωστά να κάνω ένα τράπο. Αυτό να κάνει τράπο. Μπράβο, μπράβο, ωραίο κάτι να περάσουμε. Μπράβο team. Μόνο είσαι μάγκας. Και νομίζω ότι τζάμπα έρχομαι εδώ πέρα, θα πάω για το tower στο dot γιατί το team πήρε το fight. Μπράβο. Πάω στο κάτω. Και πουσάρουμε. Α, GG. Ωραίο game. Χάσαμε το lane όχι ψιλοχάσαμε, χάσαμε το lane. Αλλά το game ήταν καλό. Νομίζω ότι εγώ σε κάποια φάση έπαιξα καλά. Δεν έκανα overextend να με σκοτώσει πολλές φορές ο Rene. Περίμενα να έρθει το team μου να το σκοτώσουμε μαζί. Shout out στο Pantheon. Όλο το team ήταν πολύ καλό.